Πρέπει να ξέρουμε όλοι ότι ο πονηρός έχει ζητήσει και του έχει παραχωρηθεί να κοσκινήσει την ανθρωπότητα και ειδικά την Ελλάδα. Γιατί εδώ βρίσκεται η καρδιά της πίστης και από εδώ προέρχεται η μεγάλη αποστασία. Εμείς πρέπει να αποδείξουμε αυτή την πίστη μας έμπρακτα. Το χάραγμα έγινε με πλάνη επάνω στο DNA, με διαγραφές γονιδίων και επαναγραφές γονιδίων. Αυτό τουλάχιστον είπε η σουηδική έρευνα. Ξαναέγραψαν το DNA, το τροποποίησαν και το άλλαξαν. Και παραμένει άγνωστο το τι ακριβώς έφτιαξαν. Αυτοί που έκαναν έστω και μία δόση, σύμφωνα με την έρευνα των ειδικών, δεν ανήκουν πλέον βιολογικά στο ανθρώπινο είδος. Αυτό συγκεκριμένα το είπε και ο Έλληνας καθηγητής πληροφορικής, τεχνητής νοημοσύνης και μεταφραστικής ιατρικής, Ιωάννης Κυπραίος, ο οποίος τόνισε ότι εισχώρησε στη δημιουργία, χωρίς να είναι μέρος της, στην κορφή της τροφικής αλυσίδας, ένα νέο εμβιόν, τεχνητά δημιουργημένο με το ξένο mRNA, ανταγωνιστικό με τον άνθρωπο. Το 666 είναι ο αριθμός του ανθρώπου, όπως εκφράζεται από το άτομο του άνθρακα, βασικό δομικό στοιχείο του ανθρώπινου σώματος, με 6 πρωτόνια, 6 νετρόνια και 6 ηλεκτρόνια, το οποίο εισήχθη τεχνητά με το ξένο mRNA. Αυτά όλα έγιναν με πλάνη και με ψέματα. Και πιάστη το θήριο και ο μεταυτού ψευδοπροφήτης, ο ποιήσε στα σημεία ενώπιον αυτού. Ενής πλάνησε τους λαβώντας το χάραγμα του θηρίου και τους προσκυνούντας τη εικόνη αυτού, γράφει η Αποκάλυψη. Η λήψη του χαράγματος στο χέρι στο μέτωπο γίνεται με την υπογραφή στη νέα ταυτότητα, αλλά και το σκανάρισμα προσώπου, η οποία περιέχει και τον άμκα, στον οποίο φαίνεται η υγειονομική ενημερότητα, αλλά και τον αφημί, δηλαδή σε ένα επαναπρογραμματιζόμενο έγγραφο, το οποίο ο κάτοχος που υπογράφει δεν μπορεί να αναγνώσει τις ψηφιακές του πληροφορίες, και στο οποίο έγγραφο υπάρχει δυνατότητα προσταφέρησης δεδομένων από τρίτους, εν αγνία του κατόχου που το υπέγραψε, δίνοντας τη σύμφωνη γνώμη του, εν λευκό εκ των προτέρων, για ό,τι προσθεθεί στο μέλλον. Ένα τέτοιο έγγραφο δεν το υπογράφει για κανένα λόγο. Συνιστά πλήρη προσκύνηση του εκδότη του εγγράφου. Είναι απλή λογική. Ή τις προσκυνήσεις των θήριων και τη εικόνη αυτού, και λαμβάνει το χάραγμα επί του μετώπου αυτού και επί τη χείρα αυτού, και αυτός πίεται εκ του ίνου, του θυμού του Θεού, του κεκερασμένου ακράτου, εν το ποτερίο της οργής αυτού, και βασανιστείτε εν πυρή, και θείο ενώπιον των Αγίων Αγγέλων και ενώπιον του αρνίου. Το σφράγισμα ολοκληρώνεται με την έκδοση του προσωπικού αριθμού, ο οποίος σύμφωνα με τις νέες πληροφορίες θα εκδοθεί άμεσα. Και σε αυτόν ζητείται συγκατάθεση, η οποία δίνεται με την επιλογή από τον πολίτη 2 ψηφίων του. Εάν δεν επιλέξει ο πολίτης τα 2 ψηφία, ή τα επιλέγουν μόνοι τους, ή δεν εκδίδεται ο προσωπικός αριθμός. Ο προσωπικός αριθμός κουμπώνει σε πλήρη αλληλεξάρτηση με τον άμκα και το αφημί, αλλά και τον αριθμό ταυτότητας, οι οποίοι πλέον καθίστανται αριθμοί εσωτερικής επεξεργασίας του κράτους. Όλα τα συστήματα πλέον θα ανοίξουν τον προσωπικό αριθμό. Έτσι, κάποια στιγμή, όταν ζητήσω συνταγογράφηση φαρμάκων, ο γιατρός δεν θα μπορεί να μπει στο σύστημα με τον άμκα, αλλά θα του ζητάει τον προσωπικό αριθμό μου, τον οποίο θα πρέπει να αναζητήσω στη σχετική πλατφόρμα, είτε έχω νέα ταυτότητα, είτε όχι προς το παρόν. Το ίδιο θα ισχύσει και με τις τράπεζες και με τη ΔΟΗ, για πληρωμές και σταδιακά θα γίνει παντού. Σε μελλοντική άρνηση υγειονομικής ενημέρωσης κατά τις ωρέξεις του παραφρόνου του σκότους, θα απενεργοποιούνται τα πάντα. Και θα φαίνεται η επενεργοποίηση στον προσωπικό αριθμό, όπου και να τον δείχνετε. Και θα σας λένε τράμβα εμβολιά σου και ξαναέλα. Και έτσι θα υλοποιηθεί η αδυναμία συναλλαγών για τα πάντα. Τροφή, φάρμακα, θέρμανση, ρουχισμός, κίνηση, τα πάντα. Και ή να μην τις δύναται αγοράσει ή πωλήσει, ή μη έχουν το χάραγμα. Το όνομα του θηρίου, ή τον αριθμό του ονόματος αυτού. Πόσο σοφή αυτή η περιγραφή της Αποκάλυψης. Γι' αυτό αναδεικνύει το κείμενο τη σοφία που απαιτείται για την κατανόηση. Και συνεχίζει: ο δε η σοφία στήν. Ο έχων νουν ψηφισάτο τον αριθμό του θηρίου. Αριθμός γάρα ανθρώπου εστί, και ο αριθμός αυτού 666. Δεν είναι απλή η ιστορία του χαράγματος, αλλά μια σύνθετη σατανική συνωμοσία κατά της ανθρωπότητας. Εδώ θα μας δω όλους. Θα υπάρξουν πολλοί νεκροί, το αίμα των οποίων θα ζητηθεί από τους πρωτέτειους αυτής της ιστορίας. Και ήκουσα φωνής εκ του ουρανού λεγούσης: γράψουν μακάρι οι νεκροί, οι εν Κύριο αποθνίσκοντες απάρτη. Ναι, λέγει το πνεύμα, είναι να πάυσονται εκ των κόπων αυτών, τα δε έργα αυτών να ακολουθεί με ταυτόν. Δεν θα ολοκληρωθεί η ανήρη πράξη τους, χάρη των εκλεκτών και των μικρών παιδιών. Δεν θα μείνει ούτε ένας από αυτούς. Όσοι αν ζητήσει την ψυχήν αυτού σώσε, απολέσει αυτήν. Και όσοι αν απολέσει αυτήν, ζωογονήσει αυτήν. Λέγω ημίν, ταύτη την νυχτή 2 έσονται επικλίνης μίας. Εις παραληφθήσετε και ο έτερος αφεθήσετε.
Δύο έσονται αληθούς επί το αυτό. Μία παραληφθήσετε και η ετέρα αφεθήσετε. Δύο είναι το αγρό, εις παραληφθήσετε και ο έτερος αφεθήσετε. Και αποκριθέντες λέγουσιν αυτό. Πού, Κύριε? Ο δε είπεν αυτής, όπου το σώμα, εκεί επισυναχθήσονται και οι αετοί, γράφει το κατά Λουκάν Ευαγγέλιο. Ανακύψατε και επάρατε τα σκεφαλάς ημών. Η απολύτωσή μας είναι κοντά. Ο Άγιος Παΐσιος κατά καιρούς μιλούσε στους ανθρώπους για τα δεινά που προέβλεπε ότι θα έρθουν. Έτσι και αυτή τη φορά ο γέροντας είχε κάνει αναφορά για τις καταστροφές που πρόκειται να πλήξουν τη χώρα. Ήθελε να μην επιτρέψει ο Θεός να έρθουν δύσκολες μέρες. Αλλά αν έρθουν, με ένα μικρό σεισμό, με ένα τράταγμα, θα σωριάσουν ολόκληρες αδελφότητες, ολόκληρα μοναστήρια. Γιατί ο καθένας θα πάει να σώσει τον εαυτό του και θα τραβήξει την πορεία του. Αυτές τις μέρες να στηριχτείτε ακόμη περισσότερο στο Θεό. Θα έχουμε πιο δύσκολα χρόνια από αυτά που έχουμε ζήσει. Ακόμη είναι άγουρα τα φρούτα. Δεν ορίμασαν. Από τα 10 εκατομμύρια Έλληνες, τα 2 εκατομμύρια λένε θα σωθούν. Γιατί μόνο αυτά κρατάνε. Ένα χαρακτηριστικό απόσπασμα από το βιβλίο του μοναχού Μάξιμου Γαβριήλ του Αγιορείτου, με τίτλο Ερμηνεία της Ιεράς Αποκαλύψεως κατά την Αγία Γραφή και τους Αγίους Πατέρες. Είναι πολύ αποκαλυπτικό. Καθώς ένα σημείο αναφέρει πως ο Τρίτος Παγκόσμιος Πόλεμος θα είναι τα μέρη που εκπηγάζει και περνά ο Εφράτης ποταμός, δηλαδή η Τουρκία, η Συρία, το Ιράκ και ίσως και το Ιράν. Ακολουθεί παρακάτω όλο το χαρακτηριστικό απόσπασμα. Όταν σάλπισε ο έκτος άγγελος, ο ιερός Ευαγγελιστής Ιωάννης, ακούει μια φωνή να βγαίνει από τα 4 κέρατα του ουρανίου θυσιαστηρίου, το οποίο βρίσκεται ενώπιον του Θεού. Η λύση των 4 αγγέλων στον ποταμό Εφράτη που στέλνονται για να σκοτώσουν το 1 τρίτο των ανθρώπων είναι καθαρά συμβολική. Και θέλει να μας δηλώσει κάτι. Τον Τρίτο Παγκόσμιο Πόλεμο δεν θα τον κάνουν οι άγγελοι και οι αρχάγγελοι του ουρανού, χρησιμοποιώντας μάλιστα και πολύ άριθμα υπηκότητα και τεθωρακισμένα, αλλά θα είναι παγκόσμιο ανθρώπινο μακελιό πολλών εθνών, όπως και το Β' Παγκόσμιο Πόλεμο. Αυτός βέβαια θα είναι πιο φρικτός, διότι σήμερα έχουμε σύγχρονα πυρηνικά όπλα, που δύναται να σκοτώσουν όντως το 1 τρίτο του παγκόσμιου πληθυσμού. Συνεπώς, εδώ ο Θεός για του Ευαγγελιστή Ιωάννη ίσως θέλει να μας πει ότι η αιτία του πολέμου αυτού θα είναι ο Εφράτης ποταμός και τα νερά του, ή ίσως ο χώρος και το κέντρο που θα λάβει μέρος ο Τρίτος Παγκόσμιος Πόλεμος. Ο Άγιος Κοσμάς ο Αιτωλός λέει ότι τα στρατεύματα του Τρίτου Παγκοσμίου Πολέμου θα φτάσουν μέχρι τη Συρία και το Ισραήλ. Θα έρθει καιρός που θα κατέβει το ρωσικό για να πηγαίνει τους Εβραίους εκεί που θα γίνει πόλεμος και θα πλέξει το τριώτικο δαμάλι. Θα είναι τακτικός στρατός. Από αυτόν δεν θα πάθετε τίποτα, λέει, αλλά από το ρέμπελο θα πάθετε πολλά. Αν περάσει από την Αυλώνα, χαρά στη Μακεδονία. Αν περάσει από τη Μακεδονία, δηλαδή από την Εγνατία Οδό, αλίμονο στη Μακεδονία, θα γίνει μεγάλο κακό. Ο προφήτης Ιεζεκιήλ αναφέρεται στο Τρίτο Παγκόσμιο Πόλεμο και λέει ότι η Ρωσία θα κατέβει από τα έσχατα όρια του Βορρά και θα πάει μέχρι το Ισραήλ. Κατά την Αγία Γραφή, όλα τα σύνορα των εθνών διαφυλάττονται από διατεταγμένους αγγέλους για να μην αλλοιώνονται από τις διαμάχες και τους πολέμους. Εδώ φαίνεται ότι ο Θεός δίνει εντολή να φύγουν οι άγγελοι και να λυθούν από την περιοχή αυτή, για να ξεκινήσει έτσι η αιτία του Μεγάλου Πολέμου. Και επίσης στο Δευτερονόμιο αναφέρονται και τα εξής. Όταν ο Θεός όριζε εις κάθε έθνος το μέρος της χώρας όπου θα έμειναν, όταν διέσπηρε τους απογόνους του Αδάμ, τους ανθρώπους της διάφορας χώρας, καθόριζε τα σύνορα των λαών σύμφωνα με τον αριθμό των αγγέλων, οι οποίοι ετίθενται ως φύλακες αυτών